Παραστάτη στη μονάδα έγκαιρης παρέμβασης στην ψύχωση πνοές της ΕΠΑψη. Ξεκινώντας, θα ήθελα να ευχαριστήσω το 7ο Φόρουμ Παναγιώτη Σακελαρόπουλος για την ευκαιρία που μας έδωσε να οργανώσουμε το εργαστήριο, τα απορίσματα του οποίου θα παρουσιάσουμε σήμερα. Ο τίτλος του εργαστηρίου ήταν «Ο ρόλος της ομότιμης συμπαράστασης σε μονάδες ψυχικής υγείας». Οπότε η έμφαση του εργαστηρίου ήταν σε αυτό που ονομάζεται τυπική ομότιμη συμπαράσταση, σε αντίθεση με την ομότιμη συμπαράσταση που μπορεί να συμβαίνει με πιο φυσικό τρόπο, για παράδειγμα σε αυτοδιαχειριζόμενες ομάδες αλληλοβοήθειας. Ο οργανωτής του εργαστηρίου ήταν ο Αλέξανδρος Τζίμας από εδώ, του ΚΙΣ ΠΕΦΖΙΝ, συντονιστές ο Λεωνάρδος Κόρδος της ΠΕΨΑΕ και του Σωματείου Αυτοεκπροσώπηση και εγώ. Το εργαστήριο έλαβε χώρα το Σάββατο 29 του 2025 στην κοινωνική λέσχη του ΚΙΣ ΠΕΦΖΙΝ, την οποία και ευχαριστούμε θερμά για τη φιλοξενία που μας προσέφερε, και είχε διάρκεια λίγο παραπάνω από 90 λεπτά. Οι συμμετέχουσες και συμμετέχοντες ήταν συνολικά 8. 6 άνδρες και 2 γυναίκες, προερχόμενοι από την ΕΠΑψη, την ΠΕΨΑΕ, τις ΠΛΟΕΣ, τον ΚΙΣ ΠΕΦΖΙΝ και την Εταιρεία Κοινωνικής Ψυχιατρικής Παναγιώτης Σακελαρόπουλος. Πιο συγκεκριμένα, είχαμε ζητήσει από τους παραπάνω φορείς να προτείνουν μέλη και ωφελούμενους που θα ενδιαφέρονταν για ένα τέτοιο εργαστήριο. Αυτό έγινε ώστε οι άνθρωποι αυτοί, μετά την εμπειρία τους με το εργαστήριο, να αποτελέσουν εκπρόσωποι της ομότιμης συμπαράστασης σε αυτούς τους φορείς και να συμμετάσχουν σε όποιες περαιτέρω ζυμώσεις. Αφήνοντας τώρα πίσω τα πιο τυπικά, περνάμε στη δομή του εργαστηρίου. Οπότε πάμε στην επόμενη γραμμή, λίγο πιο πίσω. Εκεί, ναι. Πριν ξεκινήσουμε όμως με τη δομή, μια σημαντική παρατήρηση. Το εργαστήριο δεν είχε εκπαιδευτικό σκοπό. Ο στόχος μας δεν ήταν να διδάξουμε ομότιμη συμπαράσταση, για τον απλούστατο λόγο πως και εμείς δεν έχουμε λάβει ποτέ τυπική διαζώσης εκπαίδευση, γιατί αυτή δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα. Αν και γίνονται συζητήσεις για να στηθεί κάτι τέτοιο μελλοντικά. Ο στόχος μας ήταν απλά να δείξουμε πλευρές της ομότιμης συμπαράστασης, όπως αυτή συμβαίνει στην πράξη. Οπότε, προχωρώντας με το εργαστήριο, αυτό είχε 4 μέρη. Ένα εισαγωγικό, όπου παρουσιάστηκαν θεωρητικά και παράπλευρα σημεία της τυπικής ομότιμης συμπαράστασης. 2 βιωματικά εργαστήρια που δίναν έμφαση σε σημαντικές πλευρές της πρακτικής της ομότιμης συμπαράστασης. Και ένα ερωτηματολόγιο που έδινε την ευκαιρία αναστοχασμού για τη διαπραγμάτευση ορίων όσον αφορά την προσωπική σχέση που στείνεται ανάμεσα σε 2 ανθρώπους στα πλαίσια των διαδικασιών ομότιμης συμπαράστασης. Θα συνεχίζοντας κάνοντας μια σύντομη παρουσίαση του εισαγωγικού μέρους πριν προχωρήσουμε στα επόμενα. Όπως είπαμε, αυτό έχει ένα θεωρητικό κομμάτι και ένα πιο πρακτικό. Το θεωρητικό κομμάτι περιείχε ένα ορισμό της έννοιας της ομότιμης συμπαράστασης και μια σύντομη παρουσίαση των θεμελιακών της αρχών, όπως και της έννοιας της προσωπικής ανάρρωσης. Αν και έχουν ξαναπαρουσιαστεί και σε άλλα πλαίσια, πιστεύω πως αξίζει να τα ξανακοιτάξουμε άλλη μια φορά. Οπότε, περνάμε στο επόμενο. Ωραία. Ως ομότιμη συμπαράσταση μπορεί να οριστεί η χρήση βιωμένης εμπειρίας για την υποστήριξη ατόμων με παρούσες ψυχικές δυσκολίες στην πορεία τους προς την προσωπική ανάρρωση. Ένας τρόπος να ορίσουμε τη βιωμένη εμπειρία είναι ως τη μοναδική, προσωπική, υποκειμενική γνώση του να έχεις αντιμετωπίσει κάποια στιγμή στη ζωή σου ένα ζήτημα ψυχικής υγείας. Και ένας τρόπος να ορίσουμε την έννοια της ανάρρωσης είναι ως κάτι που ξεπερνά την εξάλειψη των κλινικών συμπτωμάτων και έχει να κάνει με το να βρίσκεις ή να ξαναβρίσκεις μια ικανοποιητική θέση στη ζωή και τον κόσμο. Και συνεχίζουμε τώρα με τις θεμελιακές αρχές της ομότιμης συμπαράστασης, όπως παρουσιάστηκαν στο εργαστήριο. Οπότε περνάμε στο επόμενο. Ωραία. Η ομότιμη λοιπόν συμπαράσταση είναι εστιασμένη στην ανάρρωση, στηρίζοντας ανθρώπους στο να έχουν ελπίδα, έλεγχο και ευκαιρίες στη διαδικασία ανάρρωσής τους. Είναι αμοιβαία. Μέσω της κοινής εμπειρίας λήψης υπηρεσιών και ανάρρωσης, οι σχέσεις ομότιμης συμπαράστασης είναι μη ιεραρχικές. Είναι αλληλοπαθείς. Και τα 2 πρόσωπα σε μια σχέση ομότιμης συμπαράστασης μοιράζονται τις εμπειρίες τους και ωφελούνται από τις εμπειρίες του άλλου, αντί να προβάλλουν ο ένας τον άλλον μια στάση αυθεντίας. Είναι βασισμένοι στα δυνατά σημεία, βλέποντας την εμπειρία σαν πηγή δύναμης και εξερευνώντας αυτές τις δεξιότητες και τους πόρους που μπορεί να χρησιμοποιηθούν στη διαδικασία ανάρρωσης. Περνάμε στο επόμενο. Ωραία. Μη διευθυντική. Δεν επιβάλλει λύσεις ή καθορίζει δράσεις, αλλά αφήνει το άτομο να βρει λύσεις και νοηματοδοτήσεις που δουλεύουν για αυτό ως ειδικός στις δικές του εμπειρίες. Είναι ασφαλής. Καλλιεργεί συναισθηματική ασφάλεια μέσω της διαπραγμάτευσης ορίων, μια μη κριτική στάση και την επίδειξη σεβασμού. Συμπεριληπτική. Διαφορετικών εμπειριών και περιστάσεων. Βοηθάει ένα πρόσωπο να συνδεθεί με τις κοινότητες που είναι σημαντικές γι' αυτό, χρησιμοποιώντας μια κοινή κατανόηση στιγματισμένων ταυτοτήτων. Είναι προοδευτική.
Αντί να είναι μια στατική φιλία, η ομότιμη συμπαράσταση βοηθάει ανθρώπους να χτίσουν περαιτέρω συνδέσεις και να προχωρήσουν στην ανάρρωσή τους. Αυτά με τις θεμελιακές αρχές. Και τώρα περνάμε σε μια σύντομη παρουσίαση της έννοιας της προσωπικής ανάρρωσης, του κεντρικού στόχου των σχέσεων ομότιμης συμπαράστασης. Οπότε περνάμε στο επόμενο. Είμαστε εκεί. Εντάξει. Λοιπόν, τα στοιχεία λοιπόν αυτά που χαρακτηρίζουν την έννοια της ανάρρωσης είναι η συνδεσιμότητα. Έχοντας επαφή με την κοινότητα και λαμβάνοντας στήριξη από το στενό και ευρύ περιβάλλον, αλλά και προσφέροντας στήριξη σε αυτό. Η ομότιμη συμπαράσταση μπορεί να προσφέρει τη δυνατότητα επαφής με μια κοινότητα ατόμων με μια παρόμοια βιωμένη εμπειρία. Ένα άλλο χαρακτηριστικό της έννοιας της προσωπικής ανάρρωσης είναι η ελπίδα. Έχοντας πείσει στη δυνατότητα επεξεργασίας των ψυχικών δυσκολιών και έχοντας το κίνητρο για την επανανοηματοδότησή τους. Η ομότιμη συμπαράσταση αντιπροσωπεύει αυτή την ελπίδα γιατί συνιστά ένα παράδειγμα ατόμων που προχώρησαν πέρα από τις δυσκολίες τους. Πηγαίνουμε στο επόμενο. Ωραία. Okay. Ταυτότητα. Έχοντας μια θετική και μη στιγματοποιημένη ταυτότητα. Η ομότιμη συμπαράσταση δίνει την ευκαιρία επαφής με άτομα που έχουν ενσωματώσει την εμπειρία ψυχικών ζητημάτων με έναν τρόπο που αντί να στιγματοποιεί, οριμάζει. Νόημα. Το να ζεις μια ζωή γεμάτη ρόλους που έχουν νόημα και ποιότητα. Η ομότιμη συμπαράσταση, επειδή εμπεριέχει το μοίρασμα αφηγήσεων, μπορεί ακριβώς να προσφέρει πρότυπα νοηματοδότησης. Και τέλος, ενδυνάμωση, έχοντας προσωπική ευθύνη και έλεγχο πάνω στη ζωή σου. Η ομότιμη συμπαράσταση προσφέρει παραδείγματα ατόμων που μετακινήθηκαν από μια θέση ευαλωτότητας, έχοντας συνειδητοποιήσει τις περιστάσεις που τα οδήγησαν σε αυτή. Οπότε αυτό ήταν το θεωρητικό κομμάτι που παρουσιάστηκε στο εργαστήριο, σαν εισαγωγή στην ομότιμη συμπαράσταση. Οπότε, αφήνοντας τώρα το θεωρητικό κομμάτι, μπορούμε να περάσουμε σε κάτι διαφορετικό. Αυτό έχει να κάνει με το γεγονός πως μια ομότιμη συμπαραστάτρια μπορεί να χρειαστεί στην αρχή να αναλάβει και άλλα καθήκοντα σε μια μονάδα ψυχικής υγείας, εκτός του στενού ρόλου της ομότιμης συμπαράστασης. Σε σχέση με αυτό, θα μας μιλήσει για αυτά τα οποία αναφέρθηκε στο εργαστήριο ο Λεωνάρδος Σκόρδος και μετά θα συνεχίσουμε με τα βιωματικά εργαστήρια τα ίδια. Μετά. Θα πεις το δικό σου, όπως το παρουσίασες στο εργαστήριο. Λοιπόν, γεια σας και από μένα. Καλησπέρα σας. Εγώ είμαι Λεωνάρδος Σκόρδος, γραμματέας του Σωματείου Αυτοπροσώπηση και διοικητικός στην ΠΕΠΣΑΕ, εργαζόμενος. Ήθελα να ευχαριστήσω και εγώ από μέρος μου την Εταιρεία Κοινωνικής Ψυχιατρικής για την πρόσκληση σε αυτό το φόρουμ. Και εγώ θα σας πω λίγα λόγια για τη σημασία της εργασίας ατόμων με βιωμένη εμπειρία σε χώρους ψυχικής υγείας και συγκεκριμένα για το παράδειγμα του Εναλλακτικού Κέντρου Ημέρας Κέντρου Κοινωνικού Διαλόγου. Η σημασία της εργασίας. Η εργασία αποτελεί ως γνωστόν το καλύτερο μέσο για την ανάπτυξη της δημιουργικότητας, της κοινωνικότητας, της αξιοπρέπειας και γενικά της κανονικότητας ενός ανθρώπου. Πόσο μάλλον το ίδιο ισχύει και για τους λήπτες υπηρεσιών ψυχικής υγείας και σε ισχυρότερο βαθμό και με μεγαλύτερη αποτελεσματικότητα, γιατί με τη βοήθεια της εργασίας ένας λήπτης καταφέρνει να ξεφύγει από την αιμονή στη ψυχική ασθένεια και στα συμπτώματά της, αφήνοντας έτσι πίσω το κοινωνικό περιθώριο και ζώντας μια ζωή γεμάτη νόημα που τον αφήνει πλήρη και εντός της κοινότητας. Έτσι έχουμε από τη μια τη βιωμένη εμπειρία της ψυχικής ασθένειας, η οποία επουλώνεται με τη βιωμένη εμπειρία της καθημερινής κανονικής εργασίας από την άλλη. Και μην ξεχνάμε πως η κανονική εργασία ανήκει στα αναφέρετα δικαιώματα των ληπτών, όπως και μια σειρά άλλων δικαιωμάτων, των οποίων η κορονίδα είναι το δικαίωμα της καθημερινής απασχόλησης, γιατί με την κανονική εργασία ο λήπτης διαγράφει κατά πολύ μεγάλο ποσοστό και το κοινωνικό στίγμα που προκαλεί η ψυχική ασθένεια. Η εργασία θα πρέπει να ανταποκρίνεται στις δεξιότητες και ικανότητες του εκάστοτε λήπτη και σε ένα ωράριο και σε συνθήκες εργασίας που να μην τον εξουθενώνουν. Ακόμη με την καθημερινή εργασία προκύπτει και η ανάκαμψη, καθώς ο λήπτης γίνεται συνοδοιπόρος στο ταξίδι του προς μια καλύτερη ποιότητα ζωής με τους υπόλοιπους εργαζόμενους, αλλά και με το κοινωνικό περιβάλλον του γενικότερα. Τώρα, όταν το εργασιακό περιβάλλον είναι μια μονάδα ψυχικής υγείας, τότε έχουμε το γεγονός της υποστήριξης ομοτήμων. Μια τέτοια μονάδα
Είναι και το εναλλακτικό κέντρο ημέρας, κέντρο κοινωνικού διαλόγου της ΠΕΨΑΕ, όπου εργάζονται ως εργαζόμενοι λήπτες με βιωμένη εμπειρία εδώ και πολλά χρόνια ο υποφαινόμενος και ο Παναγιώτης Γιακάκης στην υποδοχή των ωφελούμενων επισκεπτών της μονάδας, όπως επίσης και οι άλλοι 4 εργαζόμενοι λήπτες ως γενικών καθηκόντων που κάνουν την ίδια πολύ σημαντική και πολύτιμη δουλειά στην καθαριότητα και στο φουαγέ για την εξυπηρέτηση των ωφελουμένων. Είναι πολύ σημαντική αυτή η συνοδοιπορία, γιατί βοηθάει αυτή τη μονάδα ψυχικής υγείας, αυξάνοντας το επίπεδο ποιότητας ζωής των εργαζόμενων ληπτών με βιωμένη εμπειρία. Έτσι ανεβαίνει και το επίπεδο ποιότητας των παρεχόμενων υπηρεσιών και άρα επιτυχάνεται η ανάκαμψη όλων των ληπτών υπηρεσιών ψυχικής υγείας. Από τη διάδραση των 6 εργαζόμενων ληπτών με βιωμένη εμπειρία με τους ωφελούμενους αναδεικνύεται η πολύ καλή εντύπωση που κάνει προς τα έξω η λειτουργία του ΕΚΙ Κουκουδού και η ανατροφοδότηση όλου του προσωπικού με θετικά σχόλια. Ακόμα η εμπειρία μου ως εργαζόμενος σε αυτή τη μονάδα ψυχικής υγείας σε όλα αυτά τα χρόνια ήταν πολύ σημαντική, εκπαιδευτική και μπορώ να πω και συναρπαστική, γιατί ήρθα και έρχομαι σε επαφή με εκατοντάδες ωφελούμενους λήπτες και στην τριπτική πλειοψηφία μου έχει πει τα καλύτερα λόγια για τη δουλειά που κάνω εκεί, πόσο τους βοηθάω, τους αναπτερώνω το ηθικό και τους δίνω ελπίδα ότι μπορούν και εκείνοι να τα καταφέρουν σε μια παρόμοια εργασία. Επίσης, η συνεργασία με τους ειδικούς είναι ως επιτοπλίστων άψογη και μπορώ να πω ότι τους βοηθάω ενημερώνοντάς τους αν προκύψει κάποιο πρόβλημα συμπεριφοράς ή ψυχολογικής φύσης με κάποιον ωφελούμενο λήπτη. Για παράδειγμα, η ομότιμη υποστήριξη στην υποστήριξη των ατόμων με ψυχική δυσκολία και η συμμετοχή ομοτήμων σε μια πολυκρατική ομάδα με επαγγελματίες βοηθάει στην καλύτερη κατανόηση και στη διεξαγωγή σωστότερων και πιο ασφαλών συμπερασμάτων για την αντιμετώπιση των συμπτωμάτων της ασθένειας, μιας ψυχικής δυσκολίας ή έντασης που έχουν κάποια στιγμή οι λήπτες, μιας και ίδιες ή παρόμοιες δυσκολίες ή συμπτώματα μπορεί να έχει βιώσει και ένας ομότιμος. Επίσης, για να λυθούν τα όποια προβλήματα δημιουργούνται από συμπεριφορές των ληπτών προς τους ίδιους τους λήπτες, είτε ακόμα και στους ίδιους τους επαγγελματίες. Όσον αφορά την έδρα του Σωματείου Αυτοεκπροσώπηση, η οποία βρίσκεται και αυτή στο χώρο εργασίας των εργαζομένων με βιωμένη εμπειρία, στο οποίο είμαι γραμματέας, αυτή προϋποθέτει τις επισκέψεις των μελών της στο εναλλακτικό κέντρο ημέρας, κέντρο κοινωνικού διαλόγου, με αποτέλεσμα να γίνονται όλο και περισσότερες ζυμώσεις μεταξύ ληπτών και εργαζομένων. Έτσι που το αποτέλεσμα αυτής της ζυμώσης να επιτυχάνει την ανάκαμψη που είναι και το ζητούμενο. Από την εμπειρία της συμμετοχής του κ. Γιακάκη στην κλινική εποπτεία της μονάδας, βγαίνει το συμπέρασμα πως οι όποιες παρεμβάσεις και γνώμες που δίδονται προς τους συναδέλφους επαγγελματίες ψυχικής υγείας αντιμετωπίζονται με σεβασμό. Σε όλα τα παραπάνω, διακρίνουμε ένα κοινό πρόσημο που είναι το ότι η εργασία των ατόμων με βιωμένη ψυχιατρική εμπειρία σε μονάδες ψυχικής υγείας είναι αναγκαία και ικανή συνθήκη για την ανάκαμψη και την ποιότητα ζωής τους. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε, Λεωνάρδο. Με αυτά τελειώσαμε με τα εισαγωγικά που είχαμε στο εργαστήριο. Τώρα περνάμε στα βιωματικά εργαστήρια, στο βιωματικό κομμάτι των εργαστήριων. Λοιπόν, το πρώτο βιωματικό εργαστήριο είχε να κάνει με το αμοιβαίο βίρασμα της βιωμένης εμπειρίας. Αυτό είναι εξαιρετικά σημαντικό σε μια σχέση ομότιμης συμπαράστασης, η οποία ακριβώς βασίζεται σε ένα τέτοιο μοίρασμα. Ζητήθηκε από τους ανθρώπους να χωριστούν σε ζευγάρια, οπότε είχαμε 4 ζευγάρια, με την προϋπόθεση όμως να μην γνωρίζονται. Αυτό είναι σημαντικό γιατί στα πλαίσια της τυπικής ομότιμης συμπαράστασης θα ζητηθεί από τους ομότιμους συμπαραστάτες, να κάνουν αυτό το μοίρασμα με εντελώς άγνωστα άτομα στα πλαίσια ενός προγραμματισμένου ραντεβού. Το μοίρασμα αυτό κράτησε 15 με 20 λεπτά και δόθηκαν άλλα 10 λεπτά για συζήτηση. Λίγα λόγια και για το δεύτερο βιωματικό. Εδώ ζητήθηκε να μείνουν τα ζευγάρια ίδια, αλλά να μην μιλήσουν αυτή τη φορά για το βίωμα, αλλά για τις προσωπικές τους περιστάσεις, συνήθειες, χόμπι, ενδιαφέροντα.
Και αυτό σημαντικό κομμάτι μια σχέση ομότιμης συμπαράστασης, όπου τα πρόσωπα στείλουν μια χαλαρή φιλική επαφή. Και εδώ το εργαστήριο κράτησε 15 με 20 λεπτά και δόθηκαν άλλα 15 λεπτά για συζήτηση. Ποια ήταν τα συμπεράσματα αυτών των συζητήσεων? Μια πολύ ενδιαφέρουσα παρατήρηση είναι πως δύο πρόσωπα που συμμετείχαν εξέφρασαν στη βάση της βιωματικής εμπειρίας που είχαν την αμφιβολία τους για το αν θα ήθελαν να λειτουργήσουν σαν ομότιμοι συμπαραστάτες. Έκριναν πως δεν είναι κάτι που τους ταιριάζει ή που θα το έκαναν με ευκολία. Αυτό είναι σημαντικό, γιατί δείχνει πως τέτοια εργαστήρια θα μπορούσαν να λειτουργήσουν σαν εθελοντικά φίλτρα για ανθρώπους που ενδιαφέρονται για την ομότιμη συμπαράσταση σε ένα επίπεδο ιδέας, αλλά δεν έχουν ακόμη εμπειρία αυτή στην πράξη. Έτσι, ένα τέτοιο εργαστήριο θα μπορούσε να βοηθήσει να αποφασίσουν πιο καθαρά αν θέλουν να μπουν σε ένα τυπικό πρόγραμμα εκπαίδευσης. Μια άλλη ενδιαφέρουσα παρατήρηση που έγινε στο τέλος και των δύο βιωματικών εργαστηρίων είναι πως για κάποια μέλη της ομάδας θα ήταν πιο εύκολο αν είχε αντιστραφεί η σειρά των εργαστηρίων. Δηλαδή, αν πρώτα ξεκινούσαμε με το στήσιμο μιας φιλικής σχέσης και μετά περνούσαν στο μοίρασμα της βιωμένης εμπειρίας. Αυτό είναι ενδιαφέρον γιατί η διεθνής πρακτική είναι αυτή που ακολουθήσαμε στο εργαστήριο και δείχνει την ανάγκη ευελιξίας που συχνά πρέπει να ακολουθείτε σε μια μονάδα για το πώς εκδιπλώνεται μια σχέση ομότιμης συμπαράστασης. Δείχνει όμως και μια δυσκολία που μπορεί να αντιμετωπίσουν κάποιοι μελλοντικοί ομότιμοι συμπαραστάτες, καθώς από την εμπειρία μας, οι ωφελούμενοι, συχνά όταν γνωρίζουν έναν ομότιμο συμπαραστάτη, έχουν την ανάγκη πρώτα να μάθουν και να μοιραστούν το κοινό βίωμα και μετά να προχωρήσουν σε μια πιο χαλαρή φιλική σχέση. Ένα σημείο λοιπόν που πιθανά θα πρέπει να τονιστεί σε ένα μελλοντικό εκπαιδευτικό πρόγραμμα. Και περνάμε τώρα στο ερωτηματολόγιο. Αυτό αποτελείται από 27 ερωτήσεις που είχαν να κάνουν με πιθανές ενέργειες πράξης σε σχέση με ωφελούμενους στα πλαίσια επαφών ομότιμης συμπαράστασης σε μια μονάδα ψυχικής υγείας. Και ο στόχος του ερωτηματολογίου ήταν να γίνει ένας αναστοχασμός για το πού θέτουμε τα όρια σε μια σχέση ομότιμης συμπαράστασης και ποιες πράξεις ενέργειες είναι αποδεκτές σύμφωνα με τη διεθνή πρακτική. Εδώ βλέπουμε κάποια παραδείγματα ερωτήσεων. Προσφέρεις μια αγκαλιά, δίνεις το προσωπικό σου τηλέφωνο, πίνετε μαζί αλκοόλ και οι επιλογές ήταν ποτέ, καμιά φορά και πάντα. Το ερωτηματολόγιο τώρα αυτό είναι μετάφραση του αντίστοιχου ερωτηματολογίου που βρίσκεται στο ακόλουθο διαδικτυακό εργαλείο εκπαίδευσης. Περνάμε στην επόμενη. Ωραία. Αυτό. Αυτό είναι ελεύθερα διαθέσιμο. Και το ενδιαφέρον είναι πως το διαδικτυακό εργαλείο, το ερωτηματολόγιο, προσφέρει αυτοματοποιημένη ανατροφοδότηση. Δηλαδή, στη βάση των απαντήσεων, προσφέρει σχόλια για το αποδεκτό της απάντησης και σημεία που πρέπει να προσέξει αυτή ή αυτός που το συμπληρώνει. Αφού οι συμμετέχουσες και οι συμμετέχοντες συμπλήρωσαν τα ερωτηματολόγια, τα φωτοτυπήσαμε και τους τα επιστρέψαμε, ώστε να λάβουν την ανατροφοδότηση μέσω του παραπάνω site με την ησυχία τους κατηδίαν. Τα φωτοτυπημένα αντίτυπα που κρατήσαμε τα χρησιμοποιήσαμε ώστε να δούμε πώς πήγε συνολικά η ομάδα. Αυτά ήταν τα πιο σημαντικά αποτελέσματα. Πάμε στο επόμενο. Ωραία. Αυτές οι δύο ερωτήσεις ήταν από τις πιο δύσκολες. Αποφασίζεις τι είναι καλύτερο για το πρόσωπο, μιλάς για προσωπικούς αγώνες. Πιο συγκεκριμένα, στην πρώτη ερώτηση απάντησαν πάντα ή καμιά φορά, όταν η βέλτιστη απάντηση είναι ποτέ. Ενώ στη δεύτερη απάντησαν πάντα, όταν η βέλτιστη απάντηση είναι καμιά φορά. Λοιπόν, ας κοιτάξουμε αυτά τα αποτελέσματα με μεγαλύτερη προσοχή. Ξεκινώντας από την πρώτη ερώτηση, γιατί η σωστή, απάντηση είναι ποτέ. Στη βάση της θεμελιακής αρχής της μη διευθυντικότητας που είδαμε, σε σχέση της ομότιμης συμπαράστασης, δεν λέμε σε ένα πρόσωπο τι είναι καλό γι' αυτό. Αλλά υποστηρίζουμε και διευκολύνουμε το πρόσωπο στη διαδικασία του να πάρει αποφάσεις για τη ζωή του, τη ζωή της. Γιατί όμως πολλά μέλη του εργαστηρίου απάντησαν πάντα ή καμιά φορά. Πιστεύω πως έχει να κάνει με τη βαθιά επιθυμία αυτών που ενδιαφέρονται για την ομότιμη συμπαράσταση να βοηθήσουν. Κάτι απόλυτα κατανοητό. Και στα πλαίσια αυτής της προσφερόμενης βοήθειας είναι κατανοητό να θέλουν να προσφέρουν μια κατεύθυνση ζωής. Δεδομένης όμως της διεθνούς πρακτικής, δείχνει και την πιθανή ανάγκη σε ένα μελλοντικό εκπαιδευτικό να δοθεί ιδιαίτερη προσοχή στη θεμελιακή αρχή της μη διευθυντικότητας στη σχέση της ομότιμης συμπαράστασης. Περνώντας τώρα στη δεύτερη ερώτηση. Γιατί η απάντηση δεν πρέπει να είναι πάντα, που 4 στα 8 άτομα δώσανε αυτή την απάντηση. Ο λόγος είναι πως στην πρακτική της ομότιμης συμπαράστασης η έμφαση δίνεται στην ωφελούμενη τον ωφελούμενο. Στη βάση των θεμελιακών αρχών της αλληλοπάθειας και της αμοιβαιότητας, πρέπει να δίνεται χώρος στην ωφελούμενη τον ωφελόμενο
να δίνει το δικό της ρυθμό στη σχέση και αυτό μπορεί να μην συμπεριλαμβάνει την άμεση επιθυμία να ακούσει για τους προσωπικούς αγώνες των άλλων. Γιατί όμως τώρα πολλά μέλη της ομάδας απάντησαν πάντα. Αυτό μπορεί να έχει να κάνει με την επιθυμία να δώσουν ελπίδα και να αποτελέσουν πρότυπα ανάρρωσης. Κάτι πάλι κατανοητό, δεδομένου του κεντρικού ρόλου που είδαμε που έχει η ομότιμη συμπαράσταση στη διαδικασία της προσωπικής ανάρρωσης. Σημαντικό κομμάτι της οποίας είναι η ελπίδα. Και πάλι όμως, όπως φαίνεται, είναι σημαντικό σε ένα μελλοντικό εκπαιδευτικό να δοθεί έμφαση στις θεμελιακές αρχές της αλληλοπάθειας και της αμοιβαιότητας. Αν υπάρχει ένα πιο γενικό συμπέρασμα, είναι πως ερωτηματολόγια σαν και αυτό που χρησιμοποιήσαμε μπορούν να προσφέρουν μια εικόνα της αντίληψης που έχουν ενδιαφερόμενες και ενδιαφερόμενοι για τη σχέση μεταξύ θεωρίας και πράξης της ομότιμης συμπαράστασης και να καταδείξει σημεία έμφασης ενός μελλοντικού εκπαιδευτικού. Οπότε πάμε στο τελευταίο κομμάτι. Ωραία. Κλείνοντας λοιπόν, ένα κεντρικό συμπέρασμα πιστεύω πως είναι πως εργαστήρια σαν αυτό θα μπορούσαν ακριβώς να βοηθήσουν στο να προετοιμάσουν ενδιαφερόμενες και ενδιαφερόμενους για ένα τυπικό εκπαιδευτικό πρόγραμμα και να βοηθήσουν το εκπαιδευτικό προσωπικό, κάτι πολύ σημαντικό, να εντοπίσει σημεία στα οποία πρέπει να δοθεί περισσότερη προσοχή. Και εδώ κλείνω το δικό μου κομμάτι της παρουσίασης των πορισμάτων και μπορούμε να συνεχίσουμε με τον Αλέξανδρο Τζίμα. Καλησπέρα και από εμένα. Ευχαριστώ αρχικά πολύ και το Σωτήρη και το Λεωνάρδο και για τη συνεργασία που είχαμε και για τον τρόπο που πλαισίασαν αυτό το εργαστήρι και το σχεδίασαν, το συντόνισαν και ήταν μια πολύ ουσιαστική εμπειρία. Εγώ θα πω σύντομα δύο λόγια. Το ένα αφορά έτσι λιγάκι το πώς υπήρξε η σκέψη και η ιδέα στο να οργανώσουμε αυτό το εργαστήριο. Νομίζω το πρώτο ερέθισμα ήταν η ίδια η διοργάνωση του φόρουμ, η εμπειρία από τα φόρουμ και αυτό το οποίο ήδη νομίζω από τα προηγούμενα φόρουμ είχε μπει σε κατεύθυνση, η ενεργό συμμετοχή των ανθρώπων με βιωμένη εμπειρία, των ανθρώπων που λαμβάνουν υπηρεσίες μέσα στις ίδιες τις διαδικασίες του φόρουμ. Πέρα από αυτό, νομίζω ένα στοιχείο που συναντάμε στους φορείς μέσα στους οποίους εργαζόμαστε και στις υπηρεσίες μας είναι τον τρόπο που μπορεί η εμπειρία του ενός ανθρώπου να έρχεται να λειτουργεί με όρους ενδυνάμωσης για κάποιον άλλον. Συγκεκριμένα, μια σκέψη που ήρθε σε σχέση με αυτό ήταν στις ομάδες που κάνουμε στο Γραφείο Υποστηριζόμενης Απασχόλησης, στο GIS Pevzin, στη Λέσχη Εργασίας, μια ομάδα ενδυνάμωσης, το πώς ένα άτομο που μοιράζεται κάτι από τις δικές του δυσκολίες και τις δικές του εμπειρίες και το δικό του θετικό παράδειγμα γύρω από την εργασία μπορεί να λειτουργεί σαν κάτι το οποίο να δίνει το έναυσμα και για έναν επόμενο να μπει σε αυτή τη διαδικασία. Άρα, ένα στοιχείο το οποίο έχουμε είναι την εμπειρία του πώς στην πράξη η ομότιμη συμμετοχή και η ενδυνάμωση του ενός και του άλλου λειτουργούν με όρους ομότιμης συμπαράστασης. Ένα δεύτερο στοιχείο ήταν το πώς έχουμε την εμπειρία σε φορείς ψυχικής υγείας, στις μονάδες μας, στις υπηρεσίες μας, να δουλεύουμε και να συνεργαζόμαστε με άτομα που μπορεί να έχουν βιωμένη εμπειρία και να απασχολούνται κατά κύριο λόγο σε διοικητικές θέσεις και το οποίο έχει μια πολύ ουσιαστική σκοπιά. Αφενός, από τη σκοπιά πρώτα απ' όλα του ότι ξέρουμε ότι το διοικητικό και το θεραπευτικό μέσα στις υπηρεσίες είναι άρρηκτα συνεδεμένα και είναι και κάτι το οποίο ήρθε και μέσα στο εργαστήρι και στη διαδικασία του πώς κανείς μπορεί να φανταστεί τον εαυτό του να μπαίνει σε μια διαδικασία εκπαίδευσης, ενδυνάμωσης, προετοιμασίας για τον ρόλο του ομότιμου συμπαραστάτη, ότι αυτό μπορεί να περνάει και μέσα από μια διαδικασία του να εμπλακεί και σε άλλες θέσεις, σε άλλα πόστα, σε άλλες αρμοδιότητες μέσα σε μια μονάδα ψυχικής υγείας. Αφετέρου όμως και το να ένας άνθρωπος ο οποίος έρχεται να λάβει υπηρεσία σε μια μονάδα ψυχικής υγείας, το να συναντήσει έναν άνθρωπο με πιο κοινή εμπειρία μαζί του, στην υποδοχή, στο πρώτο τηλεφώνημα, στην πρώτη συνάντηση, είναι κάτι το οποίο γνωρίζουμε και από τη βιβλιογραφία αλλά και από τη δική μας βιωμένη εμπειρία στις μονάδες, ότι δημιουργεί ένα πιο φιλικό κλίμα, ότι είναι ένας πολύ σημαντικός όρος η πρώτη υποδοχή και η πρώτη επαφή για την έκβαση της θεραπευτικής συνεργασίας
Και άρα μέσα από αυτό το μονοπάτι σκεφτόμαστε και σκεφτήκαμε γιατί να μην δούμε και από πιο κοντά το ρόλο του ομότιμου συμπαραστάτη μέσα και στην επαγγελματική του διάσταση, μέσα δηλαδή στη διάσταση της περιγραφής μιας εκπαίδευσης, ενός θεραπευτικού ρόλου, μιας θέσης η οποία θα περιλαμβάνεται μέσα στα οργανογράμματα των υπηρεσιών. Και ένα ακόμα τρίτο στοιχείο σε σχέση με τη σύλληψη του εργαστηρίου είναι σε σχέση με το πώς υπάρχουν πλέον κάποιες υπηρεσίες οι οποίες παρέχουν επαγγελματική συμβουλευτική ενδυνάμωση, υποστήριξη στο κομμάτι της εργασίας σε άτομα με βιωμένη εμπειρία και πώς αυτές οι υπηρεσίες ενδεχομένως θα μπορούσαν να συμβάλλουν και στην υποστήριξη ατόμων που θα ευελπιστούμε στο μέλλον να μπορούν να λάβουν μια δομημένη εκπαίδευση γύρω από την ομότιμη συμπαράσταση και να δοθεί και η δυνατότητα απασχόλησης γύρω από αυτό. Τώρα ένα σημείο που ήθελα ακόμη να σχολιάσω είχε να κάνει με τον τίτλο του φόρουμ που αναφέρει την ομότιμη συμπαράσταση σαν την τέχνη, η τέχνη της ομότιμης συμπαράστασης. Και η αλήθεια είναι ότι αυτό με έκανε να σκεφτώ ότι συχνά μιλώντας γύρω από την ομότιμη συμπαράσταση είναι λογικό να συμβαίνει να διαχωρίζουμε αυτό το οποίο μπορεί να προσφερθεί σαν υπηρεσία μέσα στην ομότιμη συμπαράσταση σε αντιδιαστολή με αυτό το οποίο μπορεί να προσφέρει μια θεραπευτική διαδικασία που παρέχει ένας επαγγελματίας. Νομίζω ότι ακριβώς αυτή η διάσταση της τέχνης ομότιμης συμπαράστασης, φέρνει ίσως λιγάκι πιο κοντά τη μία διάσταση με την άλλη, ακριβώς γιατί τουλάχιστον ο τρόπος που και εγώ αντιλαμβάνομαι τη θεραπεία μέσα στις κοινοτικές υπηρεσίες, τον τρόπο που την έχω αντιληφθεί και εργαζόμενος τα τελευταία αρκετά χρόνια και στην Εταιρεία Κοινωνικής Ψυχιατρικής, είναι ότι και η θεραπεία είναι μια μορφή τέχνης. Άρα ίσως είναι και ένα σημείο στο οποίο συναντιέται και αλληλοσυμπληρώνεται η υπηρεσία που μπορεί να παρέχει ένας ομότιμος συμπαραστάτης με την υπηρεσία που μπορεί να παρέχουν άλλοι επαγγελματίες μέσα σε μια πολυκλαδική θεραπευτική ομάδα, ενισχύοντας τρεις βασικές έννοιες της κοινωνικής ψυχιατρικής: την αλληλεγγύη, την ισοτιμία, την προσβασιμότητα και ένα τέταρτο ακόμη που σκέφτομαι τώρα, το θεραπευτικό πλουραλισμό. Αυτό που ακόμα ήθελα να μοιραστώ σήμερα ήταν κάποια σημεία τα οποία εγώ είχα την ευκαιρία έτσι να ακούσω μέσα σε αυτό το εργαστήρι που οργανώθηκε όπως το περιέγραψε και ο Σωτήρης πριν και νομίζω ότι ακριβώς δείχνουν και φωτίζουν κάτι από αυτή τη διάσταση της τέχνης της ομότιμης συμπαράστασης και ήθελα να μεταφέρω κάποιες από τις φράσεις και κάποια από τα σημεία που ακούστηκαν μέσα στη διαδικασία που έγινε. Οι αντιδράσεις των άλλων επηρεάζουν τη δική μου εμπειρία, ακούστηκε από κάποιον συμμετέχοντα. Και νομίζω ότι ακριβώς αυτό φωτίζει πάρα πολύ αυτό το οποίο έλεγα πριν, το πώς κάποιο άτομο το οποίο θα απευθυνθεί σε μια υπηρεσία, η πρώτη αντίδραση που θα λάβει πίσω από τον άνθρωπο με τον οποίο θα μιλήσει, θα βρεθεί, πόσο ουσιαστική σημασία έχει αυτό που θα παραλάβει πίσω σαν αντίδραση. Έχει ευθύνη το να μοιράζεσαι και να ακούς. Και για ποιον δεν έχει, σκέφτομαι αυτή τη στιγμή. Και το άλλο που σκέφτομαι ότι το κομμάτι της ευθύνης, η ανάληψη της ευθύνης, εν τέλει είναι και κάτι θεραπευτικό. Σκέφτομαι τώρα ακόμα τα δύο σημεία που τέθηκαν έτσι σαν πιο επίμαχα σε σχέση με το ερωτηματολόγιο και αυτά που μας παρουσίασε ο Σωτήρης, τις δύο ερωτήσεις του μιλάς για το καλό του προσώπου που παρέχεις υπηρεσίες, μιλάς για τους προσωπικούς αγώνες. Και αναρωτιέμαι, και οι ίδιοι επαγγελματίες δεν έχουμε αναρωτηθεί πολλές φορές μέσα στη θεραπευτική σχέση με κάποιο άτομο τι κάνουμε γύρω από αυτά τα ερωτήματα, είναι για μας λυμμένα, είναι δεδομένα. Μήπως λοιπόν και η διαδικασία της ομότιμης συμπαράστασης επιστρέφει και στο κομμάτι των επαγγελματιών και των υπηρεσιών μας ερωτήματα τα οποία είναι χρήσιμο να σκύψουμε ξανά και ξανά πάνω σε αυτά και να μην τα θεωρούμε δεδομένα. Υπάρχουν και άλλες ταυτότητες που έχουν σημασία, τον κάνουν άνθρωπο, ακούστηκε σε σχέση με
νομίζω, αν δεν κάνω λάθος, με την βιωματική άσκηση που είχε να κάνει γύρω από τα ενδιαφέροντα και το πώς χτίζεται ένα πιο φιλικό περιβάλλον, μια πιο φιλική κουβέντα που μπορεί να είναι και το έναυσμα για μια θεραπευτική σχέση. Μέσα στο νοσοκομείο ο χρόνος και ο πόνος σταματά, λείπει τέχνη, λείπει δραστηριότητα. Και κάπως υπενήχθηκε σε αυτό το σημείο, θα μπορούσαμε να φανταστούμε την ομότιμη συμπαράσταση ήδη μέσα από μια φάση τόσο μεγάλης πρόκλησης για ένα άτομο όπως μπορεί να είναι μια νοσηλεία. Ίσως για τα επίπεδα του συστήματος μέσα στο οποίο λειτουργούμε να έχουμε ακόμα βήματα σημαντικά να διανύσουμε σε σχέση με αυτό. Αλλά επίσης η βιβλιογραφία αλλά και η εμπειρία δείχνει πως η όσο πιο έγκαιρη και στοχευμένη θεραπευτική παρέμβαση κοντά στην κρίση και στην αποσταθεροποίηση, τόσο καλύτερα προγνωστικά στοιχεία δίνει και για την έκβαση της θεραπείας. Ένα ακόμα σημείο που ακούστηκε είναι σεβασμός στην ελευθερία των απόψεων του ατόμου. Κάπως ήρθε σαν ένα ερώτημα ότι κάποιο άτομο μπορεί να φέρνει μια πεποίθηση πολύ ιδιαίτερη σε σχέση με τη θρησκεία, μια ιδιαίτερη πρακτική σε σχέση με την θρησκεία και εγώ ως ομότιμος συμπαραστάτης με αυτό να διαφωνώ, να μου είναι άβολο, να μου είναι κάτι το οποίο δεν μπορώ ακριβώς να ταυτιστώ. Από την άλλη, ήρθε όμως σαν σημείο ότι αυτή ακριβώς η πεποίθηση μπορεί για το άτομο να έχει μια σημαντική λειτουργία ανάρρωσης για τον ίδιο, να είναι ένα σημείο μέσα από το οποίο κρατιέται και είναι ένα σημείο το οποίο τελικά ο ομότιμος συμπαραστάτης, ο θεραπευτής, καλείται να σεβαστεί σαν το ιδιαίτερο του ατόμου. Δεν ένιωσα δυσκολία να αποκαλυφθώ, γιατί ξέρω ότι και ο άλλος έχει περάσει μια ανάλογη εμπειρία. Πόσο σημαντικό κανείς όταν ακούει αυτή τη φράση να αντιλαμβάνεται την ισοτιμία στην πράξη. Και τελικά έρχεται ένα ερώτημα το οποίο έτσι ήταν, δεν ξέρω, εμένα μου φάνηκε αρκετά πρόκληση. Εάν ο ομότιμος συμπαραστάτης βρίσκεται σε μια κρίση αποσταθεροποίηση, μπορεί η διαδικασία να έχει αρνητική επίπτωση στον έναν ή στον άλλον, δηλαδή στον ομότιμο συμπαραστάτη ή στο άτομο που έρχεται να λάβει υπηρεσίες από έναν ομότιμο συμπαραστάτη. Και έρχεται μια απάντηση από έναν άλλον συμμετέχοντα. Ο άλλος γίνεται καθρέφτης, συντονίζονται. Δίνει το παράδειγμα ότι μπορείς και να πέφτεις. Νομίζω σημαντικό και σαν παράδειγμα το ότι ακόμα και το αρνητικό, το πισωγύρισμα, το πίσω βήμα, η δυσκολία είναι μέρος της εμπειρίας της ανάκαμψης, της θεραπείας, της ζωής της ίδιας. Και κάτι το οποίο έρχεται στη συνέχεια της διαδικασίας είναι ότι η ανάρρωση δεν έχει ταβάνι. Και άρα η ανάρρωση είναι ένα διαρκές διακύβευμα, μια συνεχής διαδικασία, κάτι που συνεχώς μεταβάλλεται. Και νομίζω ένα ακόμα σημαντικό σημείο, έτσι που αναδείχθηκε και μέσα από τις ανταλλαγές που γίνανε στο εργαστήριο, είναι πως τελικά η λειτουργία της ομότιμης συμπαράστασης και ο ρόλος του ομότιμου συμπαραστάτη είναι μια λειτουργία η οποία ενδεχομένως να έχει θεραπευτική επίπτωση όχι μόνο στον άνθρωπο που έρχεται να λάβει μια υπηρεσία, αλλά και στον άνθρωπο που έρχεται να δώσει αυτή την υπηρεσία, έχοντας διανύσει τη δική του προσωπική διαδρομή, έχοντας εξάγει κάτι σε σχέση με τη δική του εμπειρία, έχοντας ανακατασκευάσει κάτι σε σχέση με το δικό του προσωπικό νόημα και αναλαμβάνοντας την απόφαση και την ευθύνη που έχει αυτή, αυτό το οποίο εκείνος έμαθε από τη δική του διαδρομή, κάτι από αυτό να το μοιραστεί και με κάποιον ακόμα. Άρα λοιπόν η ένταξη της ομότιμης συμπαράστασης θα μπορούσαμε να πούμε ότι προσφέρει και μια δυνατότητα ανάκαμψης για το σύστημα ψυχικής υγείας. Είναι ενδεχομένως μια δυνατότητα ανανέωσης για τις παρεχόμενες υπηρεσίες, για τον τρόπο που οργανώνεται το σύστημα ψυχικής υγείας. Κλείνοντας, νομίζω ότι εγώ άκουσα με πολύ μεγάλο ενδιαφέρον και χθες την εισήγηση της Αγγελικής και το ότι και τα βήματα που σχεδιάζονται και ότι είναι μια διαδικασία η οποία με τον έναν ή τον άλλον τρόπο έχει μπει στα σκαριά. Έχει μια ιδιαίτερη πρόκληση όταν κάτι δεν υπάρχει και καλείται να δημιουργηθεί όχι από το μηδέν, αλλά από ένα νέο σημείο τέλος πάντων αφετηρίας. Και κλείνω με 3 σημεία που επίσης ακούστηκαν
στο εργαστήρι και νομίζω είναι σημαντικά στον τρόπο που αυτή η διαδικασία μπορεί να σχεδιαστεί περαιτέρω. Είναι τουλάχιστον 2 ομότιμοι συμπαραστάτες σε κάθε υπηρεσία. Νομίζω ότι έχει πολύ μεγάλη σημασία αυτό σαν σημείο για τον τρόπο που μπορεί δηλαδή η ομότιμη συμπαράσταση να εμπεριεχθεί μέσα στις πολυκλαδικές θεραπευτικές ομάδες. Εποπτεία και ισότιμη συμμετοχή. Και το αφήνω αυτό εδώ. Και ένα τρίτο σημείο που σκέφτομαι είναι το δίκτυο για την ομότιμη συμπαράσταση. Νομίζω είναι πολύ σημαντικό όσο αυτό είναι μια διαδικασία η οποία θα προχωράει, θα σχεδιάζεται, θα δομείται και όσο ελπίζουμε στο μέλλον να υπάρξουν και οι δυνατότητες και οι θέσεις που άτομα θα μπορέσουν να λάβουν εκπαίδευση, να λάβουν την εμπειρία του να εργαστούν ως ομότιμοι συμπαραστάτες σε μία μονάδα, σε μια άλλη μονάδα, σε έναν φορέα, σε έναν άλλον φορέα, να υπάρχει και ο χώρος που οι άνθρωποι αυτοί να μπορούν να συναντηθούν, να ανταλλάξουν εμπειρία. Και η αλήθεια είναι ότι και με έναν πολύ αυθόρμητο τρόπο από το εργαστήρι μας αυτό προέκυψε. Δηλαδή, κλείνοντας το εργαστήρι, το ερώτημα και η προτροπή ήταν μήπως να φτιάξουμε μια ομάδα Viber για να συνεχίσουμε με την επεξεργασία που κάναμε. Αυτά είχα να μεταφέρω εγώ από το εργαστήρι και σας ευχαριστούμε πολύ. Βεβαίως, και αυτό το οποίο ήθελα να πω, Γιώργο, είναι το ότι από εδώ και πέρα νομίζω ότι εφόσον υπάρχει χρόνος, καλό θα ήταν να δοθεί και χρόνος για ερωτήσεις, για τοποθετήσεις. Όλοι οι γιατροί, οι ψυχίατροι και οι παθολόγοι μας στέλνουν με άειλις τις συνταγές και τις στέλνουν στο φαρμακείο. Το φαρμακείο το δικό μας δεν κάνει άειλις. Κάνει, λέει, μέσω σταθερού. Γι' αυτό αποφάσισα εγώ να πω στους φαρμακοποιούς να γίνει άειλις μέσω δικό μου από παθολόγο, να το μετατρέψω σε άειλις στο φαρμακείο και να πάει το άειλις στο φάρμακο και να το πάρω όταν πάω στη γειτονιά μου να το πάρω. Αυτό πρέπει να το πει και η Αθηνά σε όλους τους φαρμακοποιούς να δέχονται με άειλις από το κινητό, γιατί υπάρχει εξέλιξη και το κινητό είναι πιο εξελίξιμο από ότι το σταθερό. Να αναγκάζει να πηγαίνεις μέχρι το φαρμακείο και να πονάνε τα πόδια σου και να φοβάσαι να περάσεις απέναντι από τα αυτοκίνητα και τα μηχανάκια που σε παρασέρνουν. Ευχαριστώ. Εκεί που υπάρχουν δυσκολίες πρέπει να επινοούμε λύσεις. Εκεί, λέω, που συναντάμε δυσκολίες, χρειάζεται να επινοούμε λύσεις. Συγγνώμη, αλλά έχουμε μπερδέψει μερικά πράγματα. Ο ομότιμος συμπαραστάτης σε μία μονάδα ψυχικής υγείας είναι προαπαιτούμενο να έχει πιστοποιημένη εκπαίδευση σαν ομότιμος συμπαραστάτης. Ο Παναγιώτης και ο Λεωνάρδος είναι διαμεσολαβητές. Είναι άτομα με κοινή εμπειρία. Τελεία. Δεν έχει εκπαιδευτεί ο Παναγιώτης να διαχειριστεί μία κατάσταση κρίσης, ούτε ο Λεωνάρδος. Κάναμε ένα άλμα λογικό, διότι προαπαιτούμενο για να μιλήσουμε για ομότιμους συμπαραστάτες εντός των μονάδων ψυχικής υγείας και μιλάω με μία 13 χρόνια είσαι Παναγιώτη πλέον, το 12. Παραπάνω, λάθος έκανα, 17 χρόνια. Δεν έχουμε πει ποτέ σαν Πεψαέ ότι είναι ομότιμοι συμπαραστάτες, διαμεσολαβητές. Εγώ, σαν βιωμένη... Ναι. Γιατί η προσέγγιση ότι θα μπει μέσα σε μία μονάδα, ένα άτομο, μονάδα ψυχικής υγείας, με πιστοποίηση από το Υπουργείο Υγείας, χωρίς πρώτα πιστοποιημένη ψυχοεκπαίδευση, δεν ξέρω πώς έκανε αυτό το λογικό άλμα υποκίσπε. Έχουμε πολλά βήματα για να φτάσουμε εκεί. Δεν έχουν καν την εμπειρία της ανάκαμψης ως άτομα με βιωμένη εμπειρία. Πόσο μάλλον να εκπαιδεύσουν στην ανάκαμψη με βιωμένη εμπειρία. Γιατί έτσι που το παρουσιάσατε, το ερωτηματολόγιο που παρουσιάστηκε είναι να έχει απαντηθεί από ομότιμους συμπαραστάτες που πιστοποιούνται, όχι από ανεκπαίδευτους που έχουν βιωμένη εμπειρία. Οι απαντήσεις που είπατε ότι και η σωστότερη απάντηση θα ήταν αυτή και αυτή και αυτή, είναι στο κουρίκουλουμ της εκπαίδευσης, όχι σε ανεκπαίδευτους. Δηλαδή,
σχολιάσαμε κάποια πράγματα ότι απαντήσανε λάθος με έλλειψη του προαπαιτούμενου της εκπαίδευσης. Μην δημιουργηθεί εικόνα ότι οι άνθρωποι που μιλήσανε δεν είχαν εκπαιδευτεί. Είναι προαπαιτούμενο της Δεν κάθε. ξέρω αν το προσέξατε. Είπαμε και από την αρχή ότι ο στόχος πρώτα απ' όλα δεν ήταν εκπαιδευτικός. Ήταν να παρουσιάσουμε πλευρές της ομότιμης συμπαράστασης. Τώρα το ερωτηματολόγιο, που είναι ελεύθερα διαθέσιμο στο ίντερνετ, είχε πιο πολύ στόχο να εντοπιστούν σημεία προσοχής. Τίποτα άλλο. Σημεία όπου ένας μελλοντικός εκπαιδευτής θα δει, ας πούμε, ότι υπάρχουν κάποια κενά, κάποια σύγχυση, κάποια ζητήματα που πρέπει να συζητήσουμε. Είναι καθαρά προπομπός. Εκπαιδευτής, άρα σε μια εκπαιδευτική Βέβαια, διαδικασία δίνεται. βέβαια. Όχι σε ένα Γι' αυτό και εργαστήριο 2 όπως ώρων. βλέπετε πίσω, αυτό βιωματικά εργαστήρια μετά τα τυπικά εκπαιδευτικά Ναι. έρχονται. Ναι, απλώς να μην δώσουμε την εικόνα Όχι. ότι κάνουμε Εκπαίδευση, μπακαλίστικη όχι. διαχείριση. Όχι. Ούτε ο Παναγιώτης μπορούσε να το απαντήσει, γιατί δεν έχει εκπαιδευτεί σε αυτό το πράγμα. Έχει εκπαιδευτεί σε άλλα πράγματα, ούτε ο Λεωνάρδος. Γιατί στη μονάδα έγκαιρης παρέμβασης έχετε προσληφθεί σαν ομότιμοι συμπαραστάτες. Εμείς δεν έχουμε δώσει στον Παναγιώτη ταυτότητα ομότιμου συμπαραστάτη και ως ΠΕΨΑΕ πρέπει να είναι ξεκάθαρο. Μπορεί να γίνει, είναι άψογος να γίνει, αλλά δεν έχει εκπαιδευτεί. Όταν εκπαιδευτεί θα γίνει. Και ο Λεωνάρδος επίσης. Κάτι άλλο όμως, έχουν εκπαιδευτεί πολλά χρόνια στην αυτοβοήθεια, που επίσης είναι προαπαιτούμενο για να μπορεί να γίνει ένας καλός συμπαραστάτης. Να τα ξεδιαλύνουμε, γιατί το ότι οποιοσδήποτε έχει ακούσει τις αρχές του recovery μπορεί να γίνει ομότιμος συμπαραστάτης, ενέχει και κινδύνους. Σίγουρα. Σε μια ομάδα αυτοβοήθειας της αυτοεκπροσώπησης μπορεί όντως να γίνει, αλλά δεν έχει τη σφραγίδα και την υπογραφή μιας μονάδας ψυχικής υγείας από πίσω και δεν είναι θέμα ισοτιμίας. Είναι όπως προαπαιτούμε για τον επαγγελματία να έχει πιστοποίηση επαγγελματικών προσόντων, έτσι και ομότιμος συμπαραστάτης, όταν συμφωνήσουμε όλοι τι θα πρέπει να έχει σαν προσόν, θα πρέπει να το έχει. Είναι ποιοτικό στοιχείο που είναι πολύ κομβικό. Και η συζήτηση με την ΠΟΚΙΣΠΕ το έχει επιδείξει αυτό το σημείο. Αν δεν φτάσουμε σε ένα κουρίκουλουμ πιστοποίησης, καμία μονάδα ψυχικής υγείας δεν μπορεί να προσλάβει ομότιμο συμπαραστάτη χωρίς εκπαίδευση. Και το λέω από την άλλη μου ιδιότητα του Προέδρου της Ομοσπονδίας. Όσο και να προωθούμε την ομότιμη συμπαράσταση, αν δεν υπάρξει πιστοποίηση στην εκπαίδευση και στα προσόντα, δεν μπορεί να συμβεί. Είναι σημαντική η παρέμβαση, γιατί νομίζω ότι μας δίνει και τη δυνατότητα το να διευκρινίσουμε έτσι κάτι το οποίο τέθηκε και εξ αρχής στο άνοιγμα, το ότι το εργαστήριο το οποίο οργανώθηκε από δύο άτομα που δεν έχουν λάβει μια δομημένη εκπαίδευση ομότιμης συμπαράστασης. Αυτό το οποίο έτσι καλλιώς τέθηκε ήδη και από χθες από την έναρξη του φόρουμ είναι ότι υπάρχει ένα μνημόνιο συνεργασίας, υπάρχει μια διαδικασία ακριβώς για να στηθεί και να δομηθεί μια τέτοια διαδικασία με το πλαίσιο έτσι που τίθεται. Ακριβώς ο ρόλος και η λειτουργία του εργαστηρίου ήταν να προσπαθήσουμε αυτά τα πράγματα τα οποία επεξεργάζονται είναι σε μια διαδικασία διαμόρφωσης, να επιχειρήσουμε, να τα δοκιμάσουμε, να τα φανταστούμε στην πράξη, να μεταφέρουμε κάτι από αυτή την εμπειρία στο βαθμό που αυτή η εμπειρία μπορεί να επιστρέψει και να βοηθήσει και να συμβάλλει σε αυτές τις διαδικασίες που γίνονται, που όντως με μεγάλη προσοχή και σοβαρότητα και με ποιοτικό έλεγχο και με curriculum θα πρέπει να οργανωθούν και να σχεδιαστούν και να συμφωνηθούν και να γραφτούν. Άκουσα τον κύριο που είπε μια λέξη αυτοβοήθεια. Μπορείτε να μου πείτε περίπου τι εννοούσε? Αυτοβοήθεια εννοείται... Η αυτοβοήθεια είναι όταν δεν υπάρχουν επιστοποιημένοι, όπως η Αλκοολική Ανώνυμη, είναι κάποιες ομάδες αυτοβοήθειας. Δεν υπάρχει πιστοποίηση μιας μονάδας ψυχικής υγείας. Είναι μια άτυπη ομάδα
που με τη βιωμένη εμπειρία ο καθένας, χωρίς όμως να έχει τίτλο θεραπευτή ή τίτλο υποστηρικτή επίσημου, συμβάλλει στο να αυτοβοηθηθεί ο ένας από τον άλλο. Χωρίς επαγγελματία. Μέσα από την εμπειρία τους. Μέσα από την εμπειρία. Μπορώ να παρέμβω λιγάκι. Είμαι ο Παναγιώτης ο Διακάκης και θα ήθελα, με απασχολεί πολύ καιρό από τότε που άρχισε να βγαίνει προς τα έξω η ιδέα της ομότιμης συμπαράστασης. Είμαι πολύ προβληματισμένος και επιφυλακτικός όσον αφορά τη σχέση που δημιουργείται μεταξύ ομότιμου συμπαραστάτη και του προσώπου που ζητάει τη βοήθεια. Θέλω να ρωτήσω το εξής. Αυτή η σχέση αναπτύσσεται μεταξύ δύο ατόμων, του ομότιμου συμπαραστάτη και του ατόμου που ζητάει τη βοήθεια, όταν είναι και οι δύο σε συντήρηση, ή μπορεί να γίνει και σε περίπτωση υποτροπής του ενός ή και των δύο. Δηλαδή αυτό δεν μπορώ να το συλλάβω, γιατί σε μια τέτοια περίπτωση χρειάζεται η ιατρική επιστήμη, δηλαδή, για να μπορέσεις να διαχειριστείς μια υποτροπή και μια κρίση που δεν την έχουμε εμείς, ούτε ο ομότιμος συμπαραστάτης, ούτε και ο αποδεχόμενος στη βοήθεια. Και φυσικά υπάρχει και το άλλο θέμα, που χωρίς να θέλω να θίξω τους λήπτες, χωρίς να θέλω να στιγματίσω κάποιον ή κάποιους, όπως σε όλη την κοινότητα υπάρχουν άνθρωποι με όχι καλή προαίρεση, που δεν ξεκινάει από κάποια ψυχική ασθένεια, έτσι το ίδιο υπάρχει και με την κοινότητα των ληπτών. Δηλαδή υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι έχουν βιωμένη εμπειρία, αλλά οι οποίοι δεν δέχονται τα θεραπευτικά πρότυπα και πρωτόκολλα. Είναι εναντίον, δηλαδή εναντιώνονται εναντίον όλων. Οπότε σε αυτή την περίπτωση τι κάνουν, πώς προστατεύεται ο ομότιμος συμπαραστάτης σε τέτοια περίπτωση που φυσικά θα πάει και αυτός πίσω μαζί με τον άνθρωπο που του μιλάει. Αυτό Ξεκινώντας από το δεύτερο κομμάτι, εμείς τώρα μιλήσαμε μόνο για αυτό που λέμε τυπική ομότιμη συμπαράσταση. Δηλαδή, οι ωφελούμενοι θα είναι ενταγμένοι σε μια μονάδα ψυχικής υγείας. Οπότε υποθέτω ότι θα δέχονται κάποιο θεραπευτικό πλαίσιο, έτσι δεν είναι? Αναφέρεστε σε ανθρώπους που δεν δέχονται κανένα θεραπευτικό πλαίσιο. Όχι, το δεύτερο κομμάτι που είπατε για... Λέω, αναφέρομαι στην περίπτωση που παίρνει κάποιος υπηρεσίες ψυχικής υγείας, αλλά βρίσκεται σε φάση ανισορροπίας. Δηλαδή, σε κατάσταση που δεν μπορεί σε κατάσταση κρίσης, που είναι σε υποτροπή, που δεν ελέγχει τη συμπεριφορά του, και οπότε αυτό όχι μόνο στον ομότιμο συμπαραστάτη, αλλά σε οποιονδήποτε θα ήταν δύσκολο. Η διεθνής πρακτική, αυτό είναι το μόνο που μπορώ να πω, είναι ότι σίγουρα δεν μπορείς να έχεις σχέση с ομότιμη συμπαράσταση εκείνη την ώρα, αλλά παραδείγματος χάρη σε περίπτωση νοσηλείας. Γιατί ακούστηκε, συγγνώμη που σας διακόπτω, και ότι και σε περίπτωση που και ο ομότιμος συμπαραστάτης βρίσκεται σε υποτροπή, θα καθρεφτίζεται, λέει, από τον λαμβάνοντα τη βοήθεια. Αυτά ήταν κάποια σχόλια μέσα στο εργαστήριο. Όλα ωραία. Αυτά ήταν αλλά κάποια... εγώ δεν το πιστεύω αυτό. Ναι, αυτά ήταν ελεύθερα σχόλια που ανέφερε ο Αλέξανδρος, τα οποία αναδύθηκαν στα πλαίσια του εργαστηρίου. Ήταν ελεύθερα σχόλια. Δεν εκφράζουν κατά ανάγκη τη διεθνή τυπική πρακτική. Οπότε χρειάζεται, νομίζω, μια πρόοδο. Παραδείγματος χάρη, να σας φέρω ένα παράδειγμα. Ας υποθέσουμε ότι δουλεύουν δύο άνθρωποι μαζί και οι ωφελούμενοι βρίσκεται σε κρίση και νοσηλεύεται.
Διακόπτεται αναγκαστικά βέβαια η σχέση ομότιμης συμπαράστασης, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι δεν μπορεί πλαισιωμένα να επισκεφθεί, εφόσον έχουν στήσει μια σχέση οι ομότιμοι συμπαραστάτρια, την ωφελούμενη στο νοσοκομείο και να κρατήσουν μια σχέση. Ακόμα και σε μια δύσκολη στιγμή, χωρίς να είναι η τυπική σχέση με ραντεβού στη μονάδα ψυχικής υγείας κτλ. Εν πάση περιπτώσει, συγγνώμη λίγο, εν πάση περιπτώσει θα ήθελα να επιστήσω την προσοχή στο εξής, ότι το θέμα της ομότιμης συμπαράστασης χρειάζεται ρύθμιση περαιτέρω στο πρωτόκολλό του, στο πρωτόκολλο προστασίας των ομότιμων συμπαραστατών. Τι κάνουμε σε αυτήν την α περίπτωση, τι κάνουμε στη β περίπτωση, να έχει προστασία ο άνθρωπος, γιατί αν είναι να έχει κερδίσει τη μάχη με την ψυχική ασθένεια και κατρακυλήσει από άλλες αιτίες που του προτείνουν οι επαγγελματίες και χάσει αυτό το κέρδος που έχει πάρει από προσωπική του προσπάθεια, δεν κάνουμε τίποτα. Έχετε απόλυτο δίκιο. Το μόνο που μπορώ να πω είναι ότι πρέπει να βασιστούμε σε διεθνείς πρακτικές δεκαετιών και να πάρουμε πρωτόκολλα από το εξωτερικό. Δηλαδή δεν χρειάζεται δηλαδή να ξαναβρούμε τον τροχό. Χρειάζεται δουλειά ακόμα. Βέβαια, σωστά. Στις διαφάνειες το έχει κάνει πολύ σωστά. Μιλάει για την τυπική ομότιμη συμπαράσταση που γίνεται σε πλαίσιο. Στο πλαίσιο μας μπορεί και ένας επαγγελματίας να πέσει σε υποτροπή, π.χ. να κάνει πρώτο ψυχοσικό επεισόδιο λόγω χρήσης, για παράδειγμα. Εκεί λειτουργεί η πολυκλαδική θεραπευτική ομάδα και το πλαίσιο προστατευτικά. Δεν θα αφήσει ποτέ η πολυκλαδική θεραπευτική ομάδα με την υποστήριξη και την εμπιστοσύνη μεταξύ των μελών ένα μέλος να εκτεθεί σε κίνδυνο και βέβαια όλη η ομάδα και ο εξυπηρετούμενος. Τα παραδείγματα που αναφέρθηκαν για τον καθρέφτη, επειδή έχω διαβάσει τη σχετική βιβλιογραφία, είναι για τις ομάδες αυτοβοήθειας που χρησιμοποιούν το peer-to-peer. Εκεί υπάρχει που πρέπει να έχουν περάσει ψυχοεκπαίδευση προηγούμενα, ώστε να αντιλαμβάνονται. Γιατί ξέρετε πολύ καλά, ένας χειριστικός ψυχοσικός μπορεί να σε πείσει ότι η νύχτα είναι μέρα και η μέρα είναι νύχτα. Αν δεν έχεις εκπαιδευτεί στο να οριοθετείς το τι είναι η γενική αλήθεια και το τι είναι το παραλήρημά του, μπαίνεις πολύ εύκολα στο παραλήρημα. Οπότε και είναι μία άλλη περίπτωση. Ό,τι παρουσίασε ο Σωτήρης πολύ σωστά είναι για το τυπικό pre-support μέσα σε μονάδες όπου σε προστατεύει η πολυκλαδική θεραπευτική ομάδα. Και αν έχει και ψυχίατρο, βέβαια και ο γιατρός. Αν δεν έχει, οι υπόλοιποι επαγγελματίες. Καλησπέρα και πάλι. Να απαντήσω και εγώ στο κύριο. Συμφωνώ απόλυτα ότι πρέπει να υπάρχει ένα σωστά δομημένο πλαίσιο με συγκεκριμένο πρωτόκολλο και πιστοποίηση, να είναι ένας συγκεκριμένος ρόλος. Από εκεί και πέρα όμως, μέχρι να γίνει αυτό, το να φτάσουμε σε αυτό το στάδιο που να θεσμοθετηθεί αυτός ο ρόλος και από την πολιτεία και να υπάρξει ένα ολοκληρωμένο πλαίσιο, αυτό θα πάρει ένα συγκεκριμένο χρόνο, ο οποίος μπορεί στη συγκεκριμένη φάση να λειτουργήσει ως οπισθέλκουσα για τα αποτελέσματα που θέλουμε να πετύχουμε αυτή τη στιγμή. Νομίζω αντιλαμβανόμαστε όλοι ότι ο λόγος που γίνεται όλη αυτή η συζήτηση είναι για να αναδειχθεί η αξία αυτού του ρόλου που έχει ήδη θεσμοθετηθεί σε άλλες χώρες και έχει λειτουργήσει επιτυχώς. Ναι. Ναι, ότι. Μάλιστα. Συμφωνώ. Συμφωνώ απόλυτα. Συμφωνώ ότι το να έχει κάποιος βιωματική εμπειρία δεν τον χρήζει αυτομάτως ομότιμο συμπαραστάτη, έτσι. Πρέπει να περάσει εκπαίδευση, πρέπει να υπάρχει ψυχοθεραπευτικό πλαίσιο για τον ίδιο, να μπορεί να σηκώσει όλο αυτό το φορτίο. Δεν είναι απλή ιστορία. Το θέμα είναι
όπως είπε και ο Σωτήρης, ότι δεν χρειάζεται να ξαναανακαλύψουμε τον τροχό. Μπορούμε να πάρουμε έτοιμη... Εννοείται με πολύ μικρά βήματα, και αυτή είναι η αρχή. Είναι η αρχή, δηλαδή σημασία έχει να φυτευτούν κάποιοι σπόροι σε ένα γόνιμο έδαφος. Το γόνιμο έδαφος υπάρχει, οι σπόροι είναι μιας κατάλληλης δυναμικής, οπότε θεωρώ ότι αρχίζουμε από ένα καλό στάδιο και με πολύ μικρά βήματα και όχι άλματα, όπως είπατε σωστά. Πιστεύω ότι θα επιτευχθεί σύντομα ένα καλό αποτέλεσμα. Απλά να μην μένουμε στο επίπεδο της τελειομανίας, να το πω, στην απόλυτη θεσμική διασφάλιση, να το πω. Ναι. Ναι, βεβαίως, συμφωνούμε. Αλλά... Το οποιοδήποτε πρόβλημα, Βεβαίως. δεν μπορούμε να επικαλεστούμε. Θέλαμε να το κάνουμε πιο Σαφώς γρήγορα. και πρέπει να υπάρχει κάποιο πλαίσιο που να διασφαλίζει την όλη διαδικασία, εννοείται. Και αυτό το έθεσα και εγώ σαν προβληματισμό, επειδή συμμετείχα στο εργαστήρι, ότι πρέπει να υπάρχει κάποιο curriculum, όπως είπατε, κάποιο εκπαιδευτικό υλικό, πρέπει να υπάρχει καθοδήγηση από ειδικούς ψυχικής υγείας, πρέπει να υπάρξει οριοθέτηση, πολύ σημαντικό. Δηλαδή, τι μπορεί να κάνει κάποιος σαν ομότιμο συμπαραστάτη και τι δεν μπορεί. Γιατί όταν κάποιος εισάγεται σε αυτόν τον ρόλο, χωρίς να ξέρει τίποτα, όλα μοιάζουν ιδανικά. Αλλά δεν είναι. Είναι πολύ σύνθετος αυτός ο ρόλος. Αλλά δεν πρέπει να αρχίζουμε με τη δυσκολία. Πρέπει να αρχίζουμε με την προοπτική και να προχωράμε με μικρά βήματα. Αυτό θεωρώ. Να πάρουμε μερικά ερωτήματα ακόμα, γιατί νομίζω το να γίνεται διάλογος... Να πω δύο πράγματα. Ναι, να έχουν και άλλα άτομα να πάρουν το... Ωραία. Βάση είναι η βιωμένη εμπειρία. Δηλαδή, αν δεν υπάρχει βιωμένη εμπειρία, κανείς δεν μπορεί να προχωρήσει για να γίνει ομότιμος υποστηρικτής, ομότιμος συμπαραστάτης. Ένα. Και το αντίστροφο, η βιωμένη εμπειρία δεν φτάνει από μόνη της. Είναι όμως η βάση. Άρα, να μην ξεχνούμε ότι αυτή είναι η σειρά. Ναι, δεν πρέπει να δουλέψουμε με μια έτσι ψυχαναγκαστική τελειομανία. Να πω βέβαια ότι ίσως δεν είναι γνωστό σε όλους, ότι έχουμε δουλέψει και στην Εταιρεία Κοινωνικής Ψυχιατρικής μέσω ενός Εράσμους και curriculum και διαδικασία ένταξης και εκπαίδευση. Έχουμε δουλέψει σε ευρωπαϊκό επίπεδο όχι μόνο τις καλές πρακτικές, τα standards, τα πρότυπα ποιότητας για το πώς κανείς που χρειάζεται ένας ομότιμος υποστηρικτής. Επομένως, και άλλοι έχουν δουλέψει. Επομένως, ούτε αυτό είναι που μας λείπει. Μας λείπει να μπορέσουμε να το βάλουμε στην πράξη και να δούμε πώς μπορεί να έρθει μια πιστοποίηση και στη συνέχεια να δούμε παρακάτω τι σημαίνει ένταξη σε οργανισμούς κτλ. Το όχι στο ψυχαναγκασμό σημαίνει ότι δεν χρειάζεται να ξεκινήσουμε με τον τρόπο, για παράδειγμα, που εμείς δουλέψαμε τα ευρωπαϊκά πρότυπα, όπως σας είπα, πριν από 4 χρόνια, στην Εταιρεία Κοινωνικής Ψυχιατρικής. Βάζοντας δηλαδή σε επίπεδο, σύμφωνα με τα ευρωπαϊκά προσόντα, εκπαιδευτικό 4, δηλαδή 1,5 ή 2 χρόνια εκπαίδευση κτλ. Αυτό που καταλάβαμε μέσα από την εμπειρία, μέσα από αυτά που μας είπανε άνθρωποι από άλλες χώρες στην Ευρώπη που έχουν ξεκινήσει 15 και 20 χρόνια πίσω, είναι μην ξεκινάτε για το τέλειο, ξεκινήστε με ένα εκπαιδευτικό που μπορεί να είναι μηνών στην αρχή, που μπορεί να είναι χαμηλότερο επίπεδο. Η εκπαίδευση όμως χρειάζεται. Γιατί η εκπαίδευση έχει πολύ βασικά στοιχεία. Διαχείριση κρίσεων, ενεργητική ακρόαση, πώς στέκομαι σε μια εποπτεία, τι σημαίνει με μέλος πολυκρατικής θεραπευτικής ομάδας, πώς αφηγούμε την προσωπική μου ιστορία με όριο. 1000 πράγματα είναι αυτά. Εμπιστευτικότητα, ναι, τα πιο βασικά. Είναι πάρα πολλά πράγματα που μπαίνουν μέσα στην εκπαίδευση. Ωστόσο, η σειρά είναι αυτή. Πρέπει να προσπαθήσουμε να ξεκινήσουμε και να πάμε παρακάτω. Και τον αγώνα τον
των ατόμων όπως ο Σωτήρης, ο Γιάννης που ήταν στην προηγούμενη ενότητα, που έχουν προσληφθεί, γιατί προβλέπεται αυτή η θέση μέσα στην πολυκλαδική θεραπευτική ομάδα, στην έγκαιρη παρέμβαση, στην ψύχωση, τον αγώνα τους να αυτοεκπαιδευτούν, να το πω, τυχαίνει να το γνωρίζω και μέσα από τη συνεργασία που έχουμε στο πλαίσιο του μνημονίου και με το Σωτήρη. Άρα, σε αυτό πρέπει να συμβάλλουμε όλοι. Αυτό δεν σημαίνει ότι επίσης είναι ανεκτήμητη όλη η άλλη δουλειά που γίνεται με άτομα με βιωμένη εμπειρία, χωρίς να είναι, σωστά έκανε στη διευκρίνηση, ομότιμοι υποστηρικτές, συμπαραστάτες. Δηλαδή, το πολύτιμο κομμάτι που μπορεί να κρατάει ο Λεωνάρδος ή ο Παναγιώτης, εκεί που βρίσκονται αυτή τη στιγμή, που είναι η βάση, δηλαδή η βιωμένη εμπειρία, είναι απαραίτητο. Όταν είπαμε και από χθες ότι δεν μπορεί να υπάρξει ομότιμη υποστήριξη χωρίς να εντάσσεται αυτό μέσα σε μια προσέγγιση recovery, σε ένα πλαίσιο ενός οργανισμού που λέει ότι είναι προσανατολισμένος προς την ανάκαμψη. Κανονικά, δηλαδή, κάθε υπηρεσία από αυτές που συζητούμε εδώ, από τους φορείς που βρισκόμαστε, θα έπρεπε στην υποδοχή να έχουμε επίσης, μαζί με τους επαγγελματίες, και άτομα με βιωμένη εμπειρία. Και αυτό είναι εξίσου σημαντικό και πρέπει να το πούμε. Πολύ σωστά έκανε στο διαχωρισμό, αλλά με όλα αυτά μαζί θα προχωρήσουμε στο παρακάτω. Λοιπόν, θα μου επιτρέψετε να μιλήσω με μάσκα, θα μιλάω όσο γίνεται πιο καθαρά. Το ζήτημά μας είναι πράγματι πάρα πολύ συγκλονιστικά κρίσιμο και σημαντικά ενδιαφέρον. Εξηγούμε. Μέσα από το θεσμό της ομότιμης συμπαράστασης προχωράμε πράγματα μέσα σε μια αναδιατύπωση του ζητήματος της ψυχικής νόσου. Μια λέξη η οποία, αν σκεφτείτε, έχει σταματήσει να ακούγεται. Λες και φοβόμαστε να πούμε την έννοια της ψυχικής νόσου. Προκειμένου λοιπόν να επαναπροσανατολιστούμε σε ζητήματα που αποτελούν αφετηρίες της κοινωνικής ψυχιατρικής, αλλά και σε ζητήματα που δεν μπορεί παρά να είναι το σήμερα και να κοιτάνε προς τη μεριά του αύριο, χρειάζεται να συνδεθούμε με τη ροή των ιδεών, με την πραγματικότητα των τεχνικών, με τη φιλοσοφία που διέπει τη δουλειά, με την ανθρωπιστική σκοπιά που μας επιτρέπει να δούμε και κατ' εμέ, αυτό όμως είναι μια υποκειμενική αντίληψη δικιά μου και του φορέα μου, το ζήτημα της ψυχαναλυτικής θεωρίας. Ξεχάστε το αν αυτό σας δυσκολεύει. Λέω το ψυχαναλυτικό με την έννοια της επικέντρωσης στο δεσμό θεραπευτή-θεραπευόμενου. Πράγμα που ο Σακελαρόπουλος στην πολύ κρίσιμη κληρονομιά που μας άφησε το ονόμασε ψυχαναλυτικό πρίσμα. Ένα κλειδί για να αντιληφθούμε την ανθρωπινότητα της σχέσης αλλά και τη θεραπευτική επάρκεια του τρόπου μας. Αν αυτά τα ξεχάσουμε, δεν μπορούμε κανένα καινούριο θεσμό να δομήσουμε, παρά μόνο να υλοποιήσουμε στρατηγικές μιας ευρωπαϊκής ή και διεθνούς οικονομίας των συμφερόντων γύρω από τα ζητήματα της υγείας. Θέλω την προσοχή σας. Αυτό δεν αποτελεί άσκηση ψυχιατρικής. Αυτό αποτελεί και μας μετατρέπει σε εντολοδόχους, όχι της διεθνούς επιστημονικής εμπειρίας, όπως είπαν οι ομιλητές προηγούμενα. Αυτό μας μετατρέπει πραγματικά σε ανοήμονες, ανόητους, με την έννοια του μη νοητού. Έχουμε ένα ζήτημα εδώ, ένα θεσμό εν το γεννάστε, που είναι ριζικός θεσμός, κρίσιμος θεσμός για τη δικιά μας την αντίληψη. Επιτρέπει την καινούρια οπτική της ισοτιμίας, μια οπτική που για μας ήταν πάντα παλιά. Η ισοτιμία είναι μια αραγής γραμμή της θεραπευτικής πράξης. Η ισοτιμία δεν σημαίνει συμμετρία. Οι ρόλοι ήταν ασύμμετροι και θα συνεχίσουν να είναι. Και αυτό λέτε τώρα. Λέτε για τα προαπαιτούμενα της εκπαίδευσης. Θέλω την προσοχή σας και πάλι. Αν βάλουμε όλη αυτή την εκπαίδευση, τότε ο άνθρωπος ο οποίος καλείται να γίνει ο ομότιμος συμπαραστάτης, ο άνθρωπος που κατ' εσάς έχει τη βιωμένη εμπειρία και θα εξηγήσω τι σημαίνει αυτό, θα πρέπει να κάνει μια εκπαίδευση τουλάχιστον ψυχολόγου. Τι κερδίσαμε? Ερώτημα. Είμαστε από τη μεριά των πολιτικών της υγείας. Η διεθνής εμπειρία δεν θα μας βοηθήσει σε τίποτα αν δεν επιτρέψουμε στον εαυτό μας να ανακαλύψει τον τροχό από την αρχή. Αυτό είναι πραγματικά η προκοπή. Το να επιτρέψουμε στον εαυτό μας να ανακαλύψει τον τροχό από την αρχή, αξιοποιώντας ό,τι πρέπει να αξιοποιήσουμε, αλλά χωρίς να μπερδευτούμε σε ζητήματα, έννοιες, συμφέροντα και κακές μεταφράσεις που δεν μπορούν να αφορούν την εμπειρία μας, μια εμπειρία που εμείς, αναφέρομαι στην εταιρεία κοινωνικής ψυχιατρικής, την έχουμε
τα τελευταία 45 χρόνια και την έχουμε τιμήσει. Δεν είναι κάτι καινούριο. Είπατε για την ορολογία. Ακούστηκε η λέξη αυτοβοήθεια και διάφορα άλλα. Θα δανειστώ το ζήτημα της γλώσσας, θα είμαι σύντομη, για να πω πόσο αδιέξοδο το θέμα είναι της μετάφρασης, της κακής μετάφρασης της διεθνούς εμπειρίας. Έχουμε ένα κεντρικό όρο όπου είναι ανάκαμψη. Αυτό είναι κακή μετάφραση. Τι σημαίνει ανάκαμψη μέσα στην βιωμένη εμπειρία? Τι σημαίνει ανάκαμψη μέσα στην έννοια του ψυχοσικού βιώματος? Είναι ένας όρος οικονομικός. Πώς διέπει ξαφνικά την αντίληψή μας για τη γιατριά ή τη δυνατότητα ένας άνθρωπος με μια βαθιά προσωπική βιωμένη εμπειρία ψυχικής αναστάτωσης να μπορεί να ανταποκριθεί εκ νέου στη σχέση με την πραγματικότητα και στη σχέση με τον εαυτό του? Δεν λέγεται ανάκαμψη, αυτό ξεχάστε το. Επόμενο σημείο. Βιωμένη εμπειρία. Σας καλώ να σκεφτείτε. Τι σημαίνει βιωμένη εμπειρία? Πλάκα κάνουμε τώρα? Πείτε μου μια εμπειρία βίωτη. Μα καλά, πλάκα κάνουμε τώρα? Αλήθεια, πείτε μου μια εμπειρία βίωτη. Και τώρα πάμε λίγο στα ελληνικά. Βιώνω, είναι από το βίος και είναι από το βία. Δεν θα κάνω άλλη ετυμολογία. Είναι η πρωτογενής εγγραφή του ζητήματος το οποίο συμβαίνει. Εμπειρία είναι ο τρόπος, παραπέμπω στα ελληνικά λεξικά, που επεξεργαζόμαστε το βίωμα και μπορεί να εγγραφεί εν πείρα. Άρα είναι η υποκειμενοποίηση του βιώματος, που είναι μια συγκλονιστικά κέρια και αναντικατάστατη έννοια στη θεραπεία. Υποκειμενοποιώ το βίωμα. Κοιτάτε τώρα πόσο λάθος έχει μεταφραστεί όλο αυτό. Βιωμένη εμπειρία. Δεν σημαίνει τίποτα στα ελληνικά. Γιατί διδασκόμαστε από τη διεθνή εμπειρία και δεν μεταφράζουμε. Δανείζομαι τον όρο μετάφραση για να πω για μια ουσιαστική λειτουργία που μας μάθαν οι θεωρητικοί στην ψύχωση, Μπίον για παράδειγμα, παραπέμπω στη βιβλιογραφία, ότι είναι η ουσιαστική βοήθεια που μπορεί να δώσει ένας άνθρωπος σε έναν άλλον όταν ο άλλος έχει ζήσει μια ψυχική αναστάτωση. Δηλαδή να σταθεί δίπλα του και να μπορέσει με έναν τρόπο ανιδιοτελή, σπλαχνικό, εγκατικό, γνήσιο, να μεταφράσει την εμπειρία που ο πάσχων δεν μπορεί να τη μεταφράσει, σε στοιχεία εύληπτα ψυχικά και να μπορέσει να τον συντροφεύσει. Αυτό καλείται να κάνει ένας θεραπευτής και αυτό καλείται να κάνει και ένας ομότιμος συμπαραστάτης. Ο ομότιμος συμπαραστάτης υπερέχει του θεραπευτή κατά το εξής. Το έχει ζήσει. Και ο θεραπευτής το έχει ζήσει. Πάντα ο καθένας μας έχει ζήσει αυτή την εμπειρία, έστω στοιχειακά που σε διαλύει. Αλλά ας πούμε ο θεραπευτής το έχει καταχωνιάσει κάπου, ενώ ο ομότιμος συμπαραστάτης το έχει πιο ενεργό και πιο σεβαστικό μέσα του. Προτείνω να ξεκινήσουμε μέσα από τέτοιες επισημάνσεις, για να μπορέσουμε πραγματικά σε αυτό που μας αναλογεί, και στην Ελλάδα έχουμε κάνει πάρα πολλή δουλειά γύρω από αυτά και δεν μπορούμε να την ακυρώνουμε. Προτείνω να ξεκινήσουμε από τη δικιά μας την εμπειρία για να μπορέσουμε πραγματικά να φτιάξουμε μια καινούργια θεωρία. Ποια είναι η καινούργια θεωρία? Αυτή από πάντα έχουμε υποσχεθεί στον εαυτό μας και στον άνθρωπο ο οποίος πάσχει. Μια προσανατολισμένη, στα γνήσια, ουσιαστικά, βαθιά σεβαστικά και ισότιμα στην αποδοχή από τη μεριά του άλλου που δεν πάσχει, ζητήματα της ψυχικής νόσου. Μη φοβόμαστε να πούμε τις λέξεις. Όταν συσκοτίζουμε, αυτό είναι η πρώτη κρίσιμη και ουσιαστική ψυχική διαταραχή που παθαίνει ο φορέας. Όχι μόνο ο λήπτης υπηρεσιών. Σας ευχαριστώ.